Γεια σας! Είμαστε ο Γιάννης και η Πινελόπη. Ζούσαμε στη Μύκονο μόνιμα μέχρι τον κορονοϊό. Αποφασίσαμε να αλλάξουμε τη ζωή μας. Πήραμε ένα βανάκι, να το μετατρέψουμε σε αυτοκινούμενο και να γυρίσουμε τον κόσμο. Με αυτό λοιπόν 4 χρόνια τώρα ταξιδεύαμε γυρνώντας τον κόσμο με ένα Renault Traffic. Και ήρθε η εποχή να αποκτήσουμε το καινούριο μας βαν. Ένα μεγάλο τετρακίνητο Fiat Ducato Elena H2. Με αυτό θα συνεχίσουμε τα ταξίδια μας off-road. Σε αυτό το σημείο με πολύ περηφάνεια να σας πούμε ότι 4 χρόνια μετά από πολύ κόπο και πολλά βίντεο ξεκινήσαμε να πληρωνόμαστε από το YouTube. Έτσι, όσοι θέλετε και φυσικά όσοι μπορείτε πλέον να κάνετε μια συνδρομή στο κανάλι μας δίνοντας το ποσό ενός καφέ σας μηνιαίος, ή μπορείτε να μας στηρίξετε μέσα από τη σελίδα donation που έχουμε στο Buy Me a Coffee Esperanza Van Life. Ξεκινήσαμε το μέτρημα. Ό,τι βίντεο έχουμε δει δεν θα βολέψουν και πολύ τελικά. Γιατί το παράθυρο που πήραμε εμείς δεν είναι ακριβώς όπως είχαμε δει. Δηλαδή, στα βίντεο που έχουμε δει φαίνεται εδώ στην κορνίζα αυτή να μπαίνει ξύλινη κορνίζα. Εμάς πάλι η ξύλινη κορνίζα για να σφίξει θα πρέπει να μπει εδώ, δηλαδή σε αυτό τον 1,5 πόντο που έχει αυτάκι το παράθυρο. Αυτό ουσιαστικά που έρχεται και κολλάει στη λαμαρίνα. Και άρα ο ξύλινος πύχης θα πρέπει να μπει εδώ στην ουσία και σφίγγει με κάτι σιδεράκια που έχει και με αυτές τις βίδες και το κρατάει. Άρα είναι λίγο περίεργα τα πράγματα, γιατί τώρα σχεδιάζουμε πόσο είναι το απ' έξω και πόσο πρέπει να πάμε μέσα για να κόψουμε. Και αν όλο αυτό θα μας ταιριάζει όντως και στην απ' έξω πλευρά, σωστά. Αγχωτικό το να κόβεις παράθυρο. Να μου πεις δεν έχεις ξανακόψει, έχουμε κόψει το παράθυρο οροφής. Αλλά το παράθυρο οροφής, αν και είναι πιο δύσκολο για την οροφής, είναι μικρούλι. Τώρα έχουμε να κόψουμε όλη αυτή την πόρτα. Τέλος πάντων το ξαναδιπλοτσεκάρουμε. Να κάνουμε ένα σχέδιο και απ' έξω να το βλέπουμε αν συμβαδίζει. Αν συμβαδίζει με το πάνω μέρος. Λοιπόν, το θέμα είναι λοιπόν να βρούμε το σχέδιο που θα κάνουμε τώρα απ' έξω και οι μετρήσεις. Πώς θα καταλάβουμε αν θα συμβαδίζει με το από μέσα εκεί που θέλουμε το παράθυρο. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι μετρώντας εμείς εδώ ουσιαστικά θέλουμε να γωνιάσουμε. Ναι, αλλά εφόσον το αμάξι έχει καμπύλες, η γωνία δεν ακουμπάει ακριβώς. Και έτσι πολλές φορές το χάνεις και ενώ φαίνεται να τραβάς ίσια γραμμή δεν είναι ίσια, είναι καμπυλωτή. Σε αυτό το σημείο λοιπόν είναι που εγώ επιμένω ότι έπρεπε να κάνουμε μια ξύλινη κορνίζα στο μέγεθος που θέλουμε, να τη βάλουμε πάνω στη λαμαρίνα, να μπορέσουμε έτσι ουσιαστικά να ακουμπάει ακριβώς για να κάνουμε το σχήμα και να είναι πιο εύκολο να τραβήξουμε τις γραμμές. Ναι, αλλά ο Γιάννης δεν το δέχεται, όπως κάθε φορά και κάπως έτσι κάθε φορά που φτιάχνουμε το βαν μαλώνουμε απίστευτα πολύ, γιατί τρώμε μια ολόκληρη μέρα να μην κάνουμε αυτό που λέω εγώ, ώστε στο τέλος να δούμε ότι ήταν πιο εύκολο έτσι. Πάμε να δούμε πόση ώρα θα πάρει για να αποφασίσουμε να κάνουμε την κορνίζα. Φτιάξαμε την κορνίζα για να είμαστε σίγουροι. Τη βάλαμε γύρω το παράθυρο, εφαρμόζει πολύ στούμποτα. Και τώρα ο Γιάννης λέει να βάλουμε λαμάκια ώστε όταν τη βγάλουμε από το παράθυρο να μην χάσει το γωνιασμά της, γιατί μόνο με τις βίδες δεν θα μείνει, ώστε να μπορούμε να κάνουμε στο αυτοκίνητο το σχήμα σωστά γωνιασμένο. Λοιπόν, χαρτώνουμε για να έρθει η ώρα να κόψουμε. Τελικά σαν τρόπο αυτό που θα ακολουθήσουμε είναι ότι ουσιαστικά θέλουμε να κόψουμε τη λαμαρίνα και εφόσον έχει καμπύλη πρώτα να τη συνδέσουμε για μια μέρα με την ξύλινη την κορνίζα, ώστε να πάρει πιο ελαφρά το ίσιωμα της κορνίζας και μετά να βάλουμε το παράθυρο. Τελικά από ό,τι είδαμε αυτός ήταν ο πιο εύκολος τρόπος, ώστε να έρθουν όλα πιο κοντά χωρίς να πιεστεί απότομα και να μην τυχόν και έτσι μπάζει από κάπου. Και το να φτιάχναμε ξύλινη κορνίζα που το σκεφτήκαμε και εμείς και μας το είπαν πολύ, η οποία να είχε καμπύλη, θα μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά ήθελε παράθυρο με καμπύλη. Το παράθυρο βέβαια που πήραμε φαινόταν στη φωτογραφία να έχει καμπύλη στο πλάι, τελικά δεν έχει, είναι ευθεία.
Οπότε και να φτιάχναμε την ξύλινη κορνίζα με καμπύλη, ουσιαστικά θα είχαμε το ίδιο πρόβλημα. Λαμαρίνα και ξύλινη κορνίζα θα είχαν καμπύλη, το παράθυρο που πρέπει να μπει στη λαμαρίνα δεν θα είχε. Και έτσι δεν βόλευε. Λοιπόν, όλοι οι άλλοι μετράνε, κάνουν ένα πλαίσιο και κόβουν. Απλά πράγματα. Εμείς έχουμε χιλιομετρήσει. Κάνουμε διαγώνιους, κάνουμε χιλιάδες μετρήματα για να είμαστε σίγουροι ότι όταν θα κάνουμε την πρώτη τρύπα στη γωνία δεν θα πέσει πουθενά λάθος. Μιας και το παράθυρο, αυτό δηλαδή μας πήραν οι φίλοι μας για τη δουλειά που κάνουμε στο βανάκι τους, είναι μεγάλο. Που σημαίνει ότι ερχόμαστε οριακά. Δηλαδή με βάση τα σημάδια μας το κόψιμο θα είναι εδώ. Η κορνίζα του παραθύρου θα πέφτει πάνω εδώ. Οπότε θα μας αφήνει κάποια κενάκια. Και σίγουρα δεν έχουμε περιθώριο να πέφτει πάνω εδώ. Άρα πρέπει το κόψιμο να είναι τέλειο ώστε να μην ξεφύγουμε από εδώ. Από το χοντρό σημείο. Και πάνω και κάτω. 21,1. 21,1. Ωραία. Νομίζω ότι το τετραπλό τσοκάραμε πια. Δεν μπορεί να κάνουμε τόσο λάθος, οπότε μάλλον το βρήκαμε. Και άρα το θέμα είναι τώρα. Κόβουμε σήμερα προκειμένου να κολλήσουμε και να δούμε τι γίνεται, ή κόβουμε αύριο γιατί έχει πάει απόγευμα και φοβάμαι ότι άμα αργήσουμε μετά θα έχει πολύ ζέστη για να στεγνώσει σωστά κτλ. Αν κόψουμε αύριο βέβαια είμαστε και δύο ψαράκια. Και τι είπαμε ότι είναι αύριο? Ένα δρόμο σελήνης. Όχι, είναι έκλειψη σελήνης στα ψαράκια. Άρα θα πρέπει να χιλιόμετρήσουμε, λέει, για να είμαστε σίγουροι. Τι? Αυτό γιατί θες να το βάλεις? Αυτά θα τα κόψουμε. Ποια, τα φτάκια? Ναι. Αυτό. Ναι. Ναι. Το παράθυρο, το πλαίσιο θα κοπεί εδώ. Ναι. Εμένα μου ξεφύγει ο τροχός για κάποιο λόγο για τραυματίσω τη λαμαρίνα, θα έχω τρύπα εδώ. Δεν το πιάσα. Πάμε πάλι. Εμείς θα κάνουμε να κόψουμε αυτό. Το σίδερο το εξωτερικό. Ναι. Ωραία. Α, ναι, ότι θα έχεις κόψει παραπάνω εννοείς. Αν μου φύγει ο τροχός πιο μέσα, πας θα φάω και την έξω, εξωτερική ναι, λαμαρίνα. Ενώ έτσι μπορώ να βάλω μια λαμαρίνα ενδιάμεσα. Μη φύγει λες Για τώρα. να, αν μου φύγει ο τροχός, να φάει αυτό και όχι τη λαμαρίνα του αυτοκινήτου. Ναι. Κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα τι λες. Ναι, γιατί δεν έχουμε και περιθώριο να πάμε πιο κάτω και πάνω μετά. Ναι, γι' αυτό λέω. Να βάλουμε μια Αυτό λαμαρίνα είναι το μετά εδώ πράγμα. μέσα έτσι ώστε να κόψω εγώ εδώ ευθεία, ωραία και καλά. Ναι. Το σίδερο. Λοιπόν, και πάνω το ίδιο. Για να μπορέσουμε να ξεκολλήσουμε αυτό και να το βγάλουμε. Για να κόψουμε μετά τη λαμαρίνα την υπόλοιπη. Τι λες λοιπόν, το παράθυρο οροφής ήταν πιο εύκολο ή πιο δύσκολο? Το παράθυρο οροφής πιο εύκολο. Πιο εύκολο Το ήταν, παράθυρο οροφής έτσι. σου πίνει και λίγο στραβά, δεν το πρέπει να κάνεις χαμπάρι. Ναι, και εμένα έτσι μου φαίνεται. Ναι, το άλλο είναι οροφής, ναι, και δεν πρέπει να χάνει από πουθενά και Ναι, τέτοια. αλλά και να πάει λίγο στραβά όμως. Αλλά εδώ έχει πολλές παραμέτρους που πρέπει να ελέγξεις. Δηλαδή όλα αυτά τα πλαϊνά, τα γύρω-γύρω, που είναι διπλή λαμαρίνα και που δεν είναι. Αλλιώς έπρεπε να πάρουμε πολύ μικρότερο παραθυράκι, που ήταν κρίμα όμως να χάσεις φως και θέα. Απλά για να είσαι σίγουρος και να κάνεις μικρότερη τρύπα, ας πούμε. Αυτό που λέμε τώρα είναι ότι επειδή έχει πάει αργά το απόγευμα και δεν νιώθουμε σίγουροι να κόψουμε το παράθυρο γιατί να μπορεί να πάρει παραπάνω ώρα και τα λοιπά, και οπότε δεν θέλουμε να το κάνουμε. Θα το κάνουμε οπότε αύριο με το καλό. Ναι, στην έκλειψη σελήνης δεν πειράζει. Θα το ρισκάρουμε, λέει. Και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε σήμερα είναι να βγάλω τα κουρτινάκια βέβαια και όλα αυτά για να μην τα κάψουμε, και να προσπαθήσουμε να κόψουμε με τον τροχό, που και αυτό δεν θα ήθελα να το κάνουμε στην έκλειψη σελήνης. Οπότε καλύτερα να το κάνουμε σήμερα. Εντάξει, αυτό θα βγάλουμε. Το κουρτινάκι που λες και τέτοια τώρα θα βάλουμε ένα ξύλο εκεί που πετάει τις πίθες και θα το προστατεύσουμε. Θα κρατάσεις ένα ξύλο κόντρα. Για να το προστατεύσουμε. Okay. Να πέφτουν τις πίθες Ωραία, πάνω. αυτό θα κάνω. Θα πετάξω όλο μπροστά. Από εκεί. Ωραία, περίμενε.
εκεί. Πού τις έτοιμη? Βλέπω κενό, βλέπω άστρο από πίσω. Αυτό, ας πούμε, εγώ δεν υπάρχει περίπτωση, δεν μπορούσα να το κάνω. Δεν μπορείς να το βρεις τρόπο, βέβαια. Όχι, είναι και. Βρε και να δούλευα τροχό και να το μάθω. Δεν μπορούσα να το κάνω. Ο μόνος τρόπος τελικά να το κάνω αυτό θα ήταν να ξέρεις, αυτό που είπες πριν. Τελικά. Να κόψω κάτω, εκεί που θα έκοβα για το παράθυρο. Και καλά. Και μετά να τραβώσω και να το κόψω με τη σάρκα. Δεν είναι εύκολο τώρα αυτό. Και πήγα να σου πω πρόσεχε μη σου ξεντονιστείς τα μούτρα σου. Ωραία. Νταν, πάμε απ' έξω να δούμε άμα φαίνεται τρύπα. Δεν φαίνεται τίποτα, είδα. Α, το είδες. Ναι, θέλω να πάρω τώρα πίσω δύο θάβατα. Πάλι καλά, ωραία. Γι' αυτό βάλαμε μέσα το άλλο. Ω, πεντακάθαρο. Ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Νομίζω ότι αυτό τελικά ήταν το πιο αγχωτικό κομμάτι Σίδερο. του παραθύρου, ναι. Γιατί το υπόλοιπο αν μετρήσαμε σωστά, τελείωσε. Πόσο λάζω να το κόψουμε, έχουμε κόψει άλλα κι άλλα. Το ίδιο αγχωτικό με αυτό. Γιατί? Το υπόλοιπο το κόψουμε τη σέγα, δεν είναι το ίδιο. Έχεις ένα... Δεν θεωρώ πιο εύκολη τη στέγα στην Αμαρίνα του τροχό. Εγώ δεν θα το έκανα αυτό. Αγχώθηκα και μόνο που το είδα. Κάνουμε μια ψηλή τρυπούλα, έχουμε σημαδέψει για να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε μετρήσει και έχουμε σχεδιάσει σωστά το παράθυρο για το κόψιμο. Λοιπόν, ο Γιάννης τώρα θα τρυπήσει απ' έξω για να δούμε αν θα βγούμε στο ίδιο σημείο εδώ. Εντάξει. Σωστά είμαστε. Ορίστε. Έλα να το δεις. Κοντά είμαστε. Έλα από εδώ. Είμαστε περίπου ένα πόντο από τη γωνία. Το ίδιο μέσα έξω ακριβώς. Όχι, εδώ είσαι περίπου ίσα. Ναι. Δεξιά-αριστερά. Εσένα που σου είναι πιο κοντά. Μέσα είσαι από την πάνω γραμμή είσαι πιο κοντά, δηλαδή είναι πιο κοντά εδώ από ότι στην πλάγια. Εντάξει, πλάγια όμως έχουμε περιθώριο, έχουμε αέρα. Πλάγια είχαμε 4 πόντους από εδώ, 4 πόντους από εκεί αέρα. Πάνω κάτω είναι το βέβαιο. Ναι, εδώ η γωνία μας είναι το θέμα όμως. Εδώ είπαμε από μέσα είσαι πιο κοντά πάνω. Είναι ελάχιστο, δεν νομίζω, ξέρω εγώ. Να έχουμε θέμα. Ας το πιο γρέζι, αφού θα το κόψουμε με τη σέγα. Ναι, θα βρει η σέγα εδώ. Θα μου βρει η σέγα. Θα σπάσω λίγο το βρεζάκι. Εξοκόβεται. Ξαναξεκινάμε οπότε τώρα μέσα από την άλλη τρύπα για να πάμε πάνω. Πάει και το πλάνιο. Ναι. Θα το κολλάμε να πάω από μέσα, σου κρατάω κόντρα. Βάλουμε τις ταινίες και θα πατήσουμε λίγο μέσα. Ξεκινήσαμε δύο πλευρές, κόπηκα. Πάμε για τις υπόλοιπες. Τρύπα. Είδες να το κάνεις με ταινία.
δεν κουνάει πολύ, ναι, και είναι πιο εύκολο. Πας και σούπερ μάρκετ, όχι. Α, ναι. Εδώ βέβαια καλά, θα το φάμε με τη λίμα όμως, γιατί κάνει ένα αυτάκι, αλλά πολύ μικρό αυτάκι. Βλέπεις. Πέταξε. Κάνει καμπύλη. Όχι, ήταν η γραμμή καμπύλη. Έλα, θα το φάμε με τη λίμα. Ένα γράμμα. Πάντα θα τα βλέπουμε μετά. Αυτό είναι το θέμα. Να σιγουρευτούμε ότι δεν θα τα βλέπουμε μετά. Θα τα βλέπουμε μόνο το παράθυρο και όντως θα είναι καλυμμένο από μέσα. Κάπως έτσι. Κάνεις τρύπα στα μάξι σου. Έχει το πρώτο σου παράθυρο. Έκαψε το σακουλάκι, αυτό το σακούλα. Ωραία, και τώρα ήρθε η ώρα που έπρεπε να λιμάρουμε όλο το άνοιγμα γύρω-γύρω για να φύγουν τα γρέζια, να περάσουμε αντισκοριακό Να προβάρουμε, να δούμε χωράει το παράθυρο, καλά το κόψω. και να δούμε τι κάναμε. Ωραία, ήρθε η ώρα να δούμε αν ταιριάζει το παράθυρο. Χωράει. Καλά το κόψατε, λέει. Λοιπόν, περίμενε τώρα. Να στήσω. Πλάκα μου. Μπαίνει. Περίμενε. Εδώ όμως περίμενα, από το περιθώριο. Α, γιατί βρίσκει η καμπύλη αυτή που έχει εδώ. Κάτω. Έχει περιθώριο που το σκουλάει. Κανονικά, βλέπω, δηλαδή έξω. Άρα Την εδώ βρίσκει είναι. αυτή η καμπύλη, ενώ μπορεί να πάει 2 χιλιοστά πήγε και ίσως μετά να το παίρνει. Δεν είναι αυτό που θέλουμε παραπάνω από 2 χιλιοστά, φέρτε λίγο. Και εδώ κάνει μια καμπύλη. Πάμε πάλι μία. Όπως πάντα δεν ακολουθήσαμε τις οδηγίες ακριβώς του κατασκευαστή. Το κόψαμε just όσο το μετρήσαμε και έτσι χρειαζόταν λίγο παραπάνω κόπο και λίγο παραπάνω λιμάρισμα για να μπορέσουμε να το χωρέσουμε. Από εδώ μέχρι εδώ κάνει πάλι λίγο καμπύλη και βρίσκει η βίδα και το πλαστικάκι αυτό το στραβό που έχει. Μιλάμε για εκατοστά του χιλιοστά του. Λοιπόν, τα προβλήματα που έχουμε μονίμως με το Γιάννη, ακόμα, κάνουμε ακριβώς πάντα. ακόμα και όταν κάνουμε λέει ξύλινες κατασκευές, το ίδιο πάθαμε και στο παράθυρο. Αρχικά θεωρούμε πάντα φυσικά ότι είμαστε λίγο πιο έξυπνοι από τους άλλους και έτσι δεν ακολουθούμε ακριβώς τις οδηγίες. Τώρα ας πούμε το παράθυρο έλεγε 90x50 και εμείς το κόψαμε 89,7 γιατί μετρήσαμε το παράθυρο βέβαια και ήταν 89,7 επί 49,7, δηλαδή το κόψαμε just αυτό που λέγαμε, τέρμα στον ποτό αντί για να πάμε στα 90x50 γιατί το φοβηθήκαμε εφόσον το μετρούσαμε ότι είναι λιγότερο και αυτά τα 3 χιλιοστά λοιπόν τώρα δείτε εδώ ότι βλέπετε αυτή τη γραμμούλα ίσα ίσα 2 χιλιοστά πετάει αυτό εδώ το κομματάκι και δεν μπαίνει το παράθυρο και σε κάνα 2 σημεία δηλαδή τέτοια κομματάκια. Μιλάμε τώρα για το χιλιοστό του χιλιοστού όμως ότι εξέχει. Και έτσι έχουμε πολλή δουλίτσα με τη λίμα γιατί τώρα μπορείς να ξαναβάλεις σέγα δεν μπορείς. Όχι, να βάλεις τροχό. Να βάλεις τροχό, με την κορνίζα πάνω μπορεί γιατί χωρίς την κορνίζα το φοβόμασταν, οπότε πάμε. Φύγουμε. Δεν είναι για ακόμα. Γιατί. Πάνω κάτω μπαίνουμε. Λοιπόν, Παίρνε το. μην κουπανίσεις, μην πέσεις. Μην κάτσεις μπροστά. Α, συγγνώμη. Από εδώ έλα.
θέλω να φαίνεσαι από εδώ. Έρχομαι από εκεί. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Γιατί ιστερία μιλάμε. Ναι. Μπορεί, λέει, να το κάναμε τσίμα και να έπρεπε να το φάει και με το τροχάκι λίγο έτσι για να χωρέσει, όντως να μπει. Είναι και λίγο στραβά τα πλαστικά σε κάποια σημεία του παραθύρου, δεν είναι πολύ καλό αυτό. Αλλά οκ. Όμως, κοιτάμε αν είναι ίσιο. Λοιπόν, τώρα που μπήκε. Από εδώ, εδώ, είναι 7,8,5. Και από εδώ είναι 7,9. Μισό χιλιοστό. Μας έφυγε. Για τέτοια τελειομανία μιλάμε. Δεν κάναμε καλή δουλειά. Μας έφυγε μισό χιλιοστό. Αποκτήσαμε το πρώτο μας παράθυρο. Θα το κολλήσουμε πρώτα. Δεν έχει σημασία, τώρα το κόψαμε, είναι και σωστό. Εντάξει, πρώτη φορά βάζουμε παράθυρο. Οκ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που τα καταφέραμε. Λοιπόν, τώρα μας μένει. Ουσιαστικά δεν το βάλουμε το παράθυρο, είπαμε σήμερα. Σήμερα θα κολλήσουμε την. Θα κολλήσουμε την κορνίζα για να αρχίσει όντω όντως η λαμαρίνα σιγά σιγά ουσιαστικά να τραβηχτεί. Γιατί έχει αυτά τα κενά εδώ λόγω του ότι είναι ίσιο το παράθυρο πάνω κάτω. Να παίρνει ουσιαστικά η λαμαρίνα οπότε η μορφή της κορνίζας χωρίς να την παραπιέσουμε. Και μετά να βάλουμε το παράθυρο, γιατί δεν έχει τελικά τεράστια διαφορά βέβαια στις γωνίες, η αλήθεια είναι που δεν καλύπτεται με την κόλλα. Αλλά θέλουμε πρώτα να πάρει λίγο η λαμαρίνα τη μορφή της κορνίζας, ώστε αυτό να έρθει λίγο πιο κοντά, γιατί εδώ τελικά στην καμπύλη εφάπτεται. Οι άκρες πετάνε, ναι. Αλλά θέλουμε ουσιαστικά να έρθει η λαμαρίνα στη μορφή του παραθύρου, εφόσον δεν υπάρχει άλλος τρόπος, ώστε να πετάει στο δυνατόν λιγότερο στις άκρες και να μην έχουμε προβλήματα τύπου διαρροές κτλ. Τώρα ήρθε η ώρα που πρέπει να καθαρίσουμε καλά. Εδώ βάφουμε με αντισχωριακό χρώμα τις άκρες που κόψαμε για να μην έχουμε σκουριές. Καλά το κόψαμε. Ήρθαμε τα καλλιτεχνικά τώρα. Ήρθε η ώρα να κολλήσουμε την κορνίζα ώστε η λαμαρίνα να αρχίσει να παίρνει σιγά σιγά τη μορφή του παραθύρου. Και αύριο να κολλήσουμε το παράθυρο. Ο Γιάννης το λέει unboxing. Αφήσαμε μια ολόκληρη μέρα το αυτοκίνητο με τρύπα στο πλάι, σφιγμένο μόνο ουσιαστικά με την κορνίζα που έχουμε βάλει από μέσα, θέλοντας να φέρουμε τη λαμαρίνα όσο το δυνατόν πιο κοντά στην κορνίζα, χωρίς όμως ουσιαστικά να στραβώσει εντελώς, αλλά να πάει κάπου στο ενδιάμεσο από την ξύλινη κορνίζα και το παράθυρο που θέλουμε να βάλουμε. Θέλουμε να δούμε κατά πόσο το κράτησε πίσω ή θα ακουστεί αυτό το τοπ και θα ανοίξει. Και θα δούμε αυτό που δεν θέλουμε να δούμε, λέει. Μέχρι στιγμής κρατάμε. Ακούστηκε? Θα ακουστεί. Ξεκολλάει. Αχ, ναι. Το θέμα είναι στο πλέμα, ακόμα και αν πάρει την απόσταση, κατά πόσο θα αφήσει, θα μείνει στο ενδιάμεσο που θέλουμε. Το θέμα είναι ότι πρέπει να ξεκολλήσει τώρα και όχι μετά, έτσι. Έτσι δεν είναι? Καλά, μετά θα έχει σφίξουμε το παράθυρο, ούτως ή άλλως. Πρέπει να ξεκολλήσει, δεν μπορεί να πάει πουθενά. Ναι, αν κάνει όμως το τάκ μετά, αφού θα έχουμε βάλει τις κόλλες και το παράθυρο. Εκεί δεν υπάρχει έτσι να σου αφήσει το κενό που θα μπαίνει το νερό που λέμε. Το έχουμε σφίξει ήδη. Δεν το έκανε το τάκ. Ακόμα τάκ δεν έχει κάνει. Βέβαια, όχι, από εδώ ήταν ακριβώς. Από εδώ που ήταν ακριβώς, ανοίγει. Δεν το παράθυρο. Θα το δούμε τώρα. Πάω να φέρω το παράθυρο. Για πάμε να δούμε. Βρίσκει πάλι στη λαμαρίνα, όχι στο ξύλο. Το πλαστικάκι εκεί δεν βρίσκει, τώρα πέρασε. Μπήκε μάλλον, μπήκε. Καλά, είναι πολύ στουμποτό. Αλλά απ' έξω πως φαίνεται, μπήκε? Πάει όμως. Καλά, μην το πατάς πολύ, γιατί δεν μπορούμε να το βγάλουμε αυτό που έλεγες.
Για να βάλουμε κόλλα. Πάει πάντως. Έρχομαι. Μπήκε. Τι λέει το σπίτι με θέα? Μια χαρά είναι το σπίτι με θέα. Α, είναι μεγάλο παράθυρο. Ξέρεις τι ωραία που φαίνεται. Έτσι απ' έξω τώρα. Ου, τέλειο. Λοιπόν, κάποιοι ρωτήσατε χθες, τέλος πάντων, πόσο αγχώθηκα όταν έκοβα το αυτοκίνητο. Άγχος θα το πω γενικότερα. Όταν έκοβα τα μάξι. Στο να κολλήσουμε το παράθυρο μου έχει βγάλει πιο πολύ άγχος. Κοίτα, εγώ στο μόνο που αγχώνομαι σε αυτό είναι ότι ο Γιάννης συνήθως είναι έξτρα σε όλα του. Με λίγα λόγια, σφίγγει έξτρα τις βίδες. Βάζει έξτρα κόλλα, έξτρα μαστίχα, έξτρα όλα. Και οπότε αυτό που του έχω πει είναι ότι να, εδώ ας πούμε, έχει ρε παιδί μου ένα ποντάκι 1,5 όλο και όλο γύρω-γύρω. Μην βάλεις 3 κόλλα, ας πούμε. Κατάλαβες αυτό. Και με τη γωνίτσα αυτή απάνω, αν όντως θα μας έρθει σφίγγοντας, θα δούμε. Αυτά με αγχώνουν. Θα κάνω το τέτοιο, είναι πώς τους λένε, εργοδικό, πώς τον λένε. Εργοδικός. Μέχρι τη μαύρη τη γραμμούλα τέλος πάντων. Εκεί είσαι. Μάλιστα αφεντικό. Είμαστε σίγουροι δεν θέλει παραπάνω? Όχι, γιατί αυτό θα βγει και απ' έξω τώρα, ούτως ή άλλως. Μας λέγανε, μην τη λυπηθείτε την κόλλα. Καλά, αυτό δεν θεωρείται ότι λυπόμαστε. Στις γωνίες θα βάλουμε παραπάνω και ως βγει και έξτρα για να είμαστε και σίγουροι, αλλά... Είναι υπερβολικά αγχωτικό αυτό που κάνουμε, να ξέρετε, στο να τραβάς ταυτόχρονα. Οπότε τι εικόνα θα έχετε τώρα δεν ξέρω, αλλά θέλουμε να το κάνουμε γρήγορα. Πώς πας? Τα κάτω σφίγγεις τώρα? Ναι. Όσο σφίγγεις από τη μια, Ναι. να χαλαρώνουνε. Βλέπεις? Ναι. Πατήσει και να Πάω από λίγο όλα μαζί, δεν τα σφίγγω τέρμα ακόμα, πάω από λίγο όλα. Ξανά και ξανά. Και εγώ από την αντίθετη πλευρά. Άρα και πόσο στο σφίγγει. Πάει, αυτό που θα τερματίσει. θα γυρίσω. Θα τερματίσω. Κουμπλέ. Έχεις χώρο να αφήσεις. Κάμερα σαν είναι εγώ εδώ, πού να τραβάει την κάμερα τώρα. Λοιπόν, άφησα το Γιάννη να τελειώσει με την κόλλα, γιατί εγώ είμαι ως γνωστόν τόσο τελειομανής που το κάθε μπιλάκι μου χτυπάει στο μάτι και στο τέλος θα έβγαζα και την κόλλα που έχει από κάτω. Προκειμένου να το καθαρίσω. Σχεδόν εκεί έχω φτάσει. Βέβαια, ναι, η αλήθεια είναι ότι και ο Γιάννης έχει αρχίσει και μου μοιάζει πολύ. Δηλαδή, δείτε εδώ αποτέλεσμα. Και επίσης νομίζω ότι τα καταφέραμε, γιατί τελικά όντως το πλένο συνεχίζει να κάνει μια ελαφριά καμπύλη, όχι όπως έκανε πριν, δηλαδή ήρθε πιο πίσω, αλλά δεν φαίνεται να κάνει το ράφλες που δεν θέλαμε να κάνει, ούτε να βαθουλώνει η λαμαρίνα με κάποιο τρόπο, και φαίνεται να σφράγισε και πάρα πολύ καλά. Οπότε μάλλον το πείραμα πέτυχε. Ναι, και από εδώ το ίδιο, η γωνία που πέταγε φαίνεται να έχει ακουμπήσει. Έλα. Να το δείχνει να είναι αρκετά καλό. Λοιπόν, καθαρίζουμε την κόλλα. Βασικά δεν πήραμε κόλλα, μας έδωσε ο Ζαμπέτας για καλύτερα μαστίχα. Το οποίο η αλήθεια είναι ότι σε αυτό το κομμάτι τώρα βόλεψε, γιατί αγχωθήκαμε λίγο από πώς το βγάλουμε. Αλλά τελικά χωρίς πανί, με δάχτυλο. Παρεξηγηθούμε, μην τα λες έτσι. Ναι, εντάξει, ήταν παρεξηγήσιμο όντως. Τέλος πάντων βγαίνει. Με δάχτυλο. Με δάχτυλο. Και έτσι έχουμε το πρώτο μας παράθυρο. Θα σας δείξω και από το εσωτερικό. Λοιπόν, και έτσι είναι από μέσα. Εντάξει, ένα παράθυρο, οκ, δεν φέρνει και τον παράδεισο τον ίδιο εντελώς, γιατί φώτισε, αλλά σίγουρα το πίσω μέρος του κρεβατιού παραμένει να είναι σκοτεινό. Θέλει σίγουρα και τα παράθυρα πίσω. Αλλά όμως, όπως και να έχει, εδώ το σημείο που είναι το καναπεδάκι μας και το σαλονάκι μας έχει μεγάλη διαφορά.
Και όπου και αν κάθεσαι σίγουρα έχεις ήδη ένα παράθυρο για να βλέπεις έξω. Πρώτη φορά που έχουμε κάμπερ παράθυρο που ανοίγει. Και στο Ρενό είχαμε τζάμια παντού βέβαια και είχαμε τρομερή θέα, αλλά δεν ανοίγαν. Εντάξει, δεν φαίνεσαι πάρα πολύ. Ίσα ίσα σε ξεχωρίζουμε. Σκούρο δεν το λες. Όχι, από μέσα φαίνεται πολύ διάφανο. Απ' έξω όμως τελικά δεν είναι τόσο. Τελευταίο στάδιο λοιπόν ήταν να βάλουμε την πλαστική εσωτερική κορνίζα με τη σίτα. Κάναμε όλα τα άλλα μεταξύ, λέει, χωρίς να ακολουθήσουμε τις οδηγίες. Αλλά τώρα κοιτάμε πιστά τις οδηγίες για να βάλουμε το πλαστικό ανάποδη. Πώς μπαίνει αυτό? Λοιπόν, το παράθυρο μπήκε. Και μπήκε μια χαρά. Και δείχνει και ωραιότατο και από μέσα. Αυτό που δεν μπαίνει τελικά είναι η κορνίζα η πλαστική που έχουν. Το οποίο η αλήθεια είναι, αν δεν είχε τη σίτα και το σκίαστρο, ή βασικά τη σίτα γιατί το σκίαστρο το συχαίνομαι που έχει, είναι πολύ φτύνια. Αν δεν είχε τη σίτα, εμένα ειδικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου να μπει. Είναι μια κουμούτσα πλαστικαδούρα άθλιο που δεν μπορείς καν να ντύσεις ωραία περιποιημένα την πόρτα όπως την είχαμε ντύσει στο Ρενό. Άρα δεν με ενδιαφέρει καν να μπει. Αλλά έχει τη σίτα που θα μπορούσαμε να το κάνουμε και μόνοι μας στο μηχανισμό, αλλά πάλι θα μας βάλω δύσκολα και έτσι λέμε να το βάλουμε. Αλλά για να το βάλουμε. Και έτσι πήγαμε πάλι στην επόμενη μέρα. Θα τα πεις ή θα τα πω? Τι κάνουμε, όχι πες το. Τι κάνουμε? Επειδή ακριβώς όπως είπαμε, το παράθυρο, το αυτοκίνητο έχει κλείσει ενώ το παράθυρο είναι ίσιο, βάζοντας το τέλος πάντων στην ακρίβεια, απόλυτα φιξαρισμένο, δώσαμε από τότε ουσιαστικά και μια μικρή κλίση στο παράθυρο εμείς. Νταελίκι. Τι δώσαμε. Λοιπόν, με αποτέλεσμα όμως να μην κουμπώνει σωστά το εσωτερικό πλαίσιο. Επειδή όμως ακριβώς δεν μπορεί να πάει απαλά, θα δώσουμε και εδώ κλίση νταελίκι, βάζοντας γωνίες και βιδώνοντας το. Ουσιαστικά με πριτσινιά. Ναι, περτσίνια στο πλαστικό. Για να μην βλέπουμε τις βίδες, είπαμε. Και γιατί αν έβαζε βίδα δεν θα πρέπει να βάλει παξιμάδι από μέσα. Ναι. Δεν θα μπορούσε να βάλει κατευθείαν τρύπα, δεν θα κρατήσει. Ενώ με περτσίνη θα το κρατήσει. Ναι. Κάνουμε από την τρικούλα, βάζουμε γονάκια για να το βάλουμε βίδωτο στο ξύλινο πλαίσιο που μόλις βάψαμε. Η αλήθεια είναι ότι χωρίς αυτή την πλαστικαδούρα το τεράστιο πράγμα δείχνει πάρα πολύ πιο ωραίο. Έτσι, απλά με το ξύλινο πλαίσιο. Και αν δεν χρειαζόμασταν τη σίτα ειδικά, δεν θα βάζαμε τίποτα. Θα το αφήναμε έτσι ώστε να ντύσουμε μετά την πόρτα μας και να έχει λευκή κορνίζα ωραία, έτσι όπως τη θέλαμε. Όμως θέλουμε τη σίτα και το μηχανισμό και επειδή αυτά μετά είναι δύσκολο να τα βγάλουμε, τα βάλουμε κάπου αλλού και θα είναι πάρα πολύ πέδεμα, θα βάλουμε την πλαστικαδούρα τελικά. Και θα κοιτάξουμε να την ντύσουμε απλά με κάποιο αυτοκόλλητο, κάτι που να μοιάζει με ξύλο, ώστε μετά να ταιριάξει με την κορνίζα. Θα δούμε. Τα πρώτα μπήκανε οπότε. Η κουμούτσα μπήκε. Ήθελε δεν ήθελε, μπήκε. Και τώρα δεν κουνάει, δεν πάει πουθενά. Και έχει και την καμπύλη που δεν γινόταν αλλιώς να πάρει. Και ο μόνος λόγος που τη βάλαμε την κουμούτσα είναι για να έχουμε αυτό. Το σκίαστρο, το λίγο αηδία βέβαια, τέλος πάντων δεν φαίνεται εδώ, το οποίο μάλλον θα λαχτεί στο μέλλον. Αλλά είναι εύκολο και να κλείνεις και να μην σε βλέπουν, και τη σίτα. Και τώρα με το λευκό βαμμένο το ξυλαράκι, η αλήθεια είναι δείχνει λιγότερο χάλια. Και θα το φροντίσουμε μέχρι να μπορέσουμε να βάλουμε τείχους κανονικά στο βάν και μόνο σου και τα λοιπά και να το φτιάξουμε την αρχή. Θα το φροντίσουμε. Παρ' όλα αυτά τουλάχιστον κλείνει χωρίς ζόρι. Οπότε το πείραμα πέτυχε. Είμαστε έτοιμοι. Για ακόμα μια Έχουμε φορά. φως, έχουμε παράθυρο, έχουμε αέρα. Αν σας άρεσε το βίντεό μας, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και like και πολλά σχόλια που βοηθάνε στον αλγόριθμο. Και μην ξεχνάτε ότι όσοι θέλετε και όσοι φυσικά μπορείτε να μας στηρίζετε στη σελίδα μας Donation Buy Me a Coffee Esperanza Van Life με ποσά ενός καφέ σας και με αυτόν τον τρόπο και όλοι εσείς στηρίζετε το όνειρό μας. Το link της σελίδας θα το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο.